εμείς ως χριστιανοί μπορεί πολλές φορές να ξεχνάμε τη σημαντικότητα αυτών των προσώπων που έξανε ρόλο, και του Ιωσήφ σίγουρα την ξεχνάμε, και εδώ νομίζω ότι και ο ίδιος ο Ιωσήφ ο Μνήστρος θα πρέπει να είναι πολύ ευτυχής το ότι τον ξεχνάμε συχνά, γιατί έχει μια τόσο ταπεινή παρουσία μέσα στην όλη ιστορία και φαίνεται ότι θα ήθελε να μείνει πάντα ταπεινός μέσα σε αυτή την ιστορία. Αλλά όλα αυτά τα γεγονότα και όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν μεταξύ Μαρίας και Ιωσήφ θα πρέπει να μας παραδειγματίσουν πνευματικά, δηλαδή θα πρέπει να μας προβληματίσουν πνευματικά. Κοιτάξτε, έχουμε λοιπόν τη Μαρία, η οποία κυοφορεί. Πού, σε ποιον πολιτισμό, με ποια ιστορία, σε τι ηλικία, υπό ποια δεδομένα. Δηλαδή αυτά πολλές φορές τα περνάμε όλοι μας πολύ, εντάξει, κυοφόρησε, πνεύματος Αγίου. Ναι, αλλά όλος ο κοινωνικός περίγυρος, όλο αυτό το οποίο μπορούσε να συμβεί, όλες αυτές οι κατηγορίες, όλη αυτή η διαπόμπευση η οποία μπορούσε να γίνει. Δηλαδή αν αυτό το πράγμα λογιστικά να το εκλάμβανε η Μαρία και να το σκεφτότανε όλο αυτό το οποίο μπορεί να της συμβεί, τότε θα έπρεπε να γκρεμιστεί αμέσως όλη της η θέληση και όλη της η διάθεση και όλη της αυτό το δόσιμο, ας πούμε, στην παρουσία του Αγίου Πνεύματος, στην παρουσία του Θεού. Κι όμως δεν μπαίνει καθόλου σε αυτήν την εσωτερική διαδικασία. Φαίνεται ότι ενώ μπορεί να υπάρχει σαν ένας ελαφρύς ανθρώπινος φόβος, παρόλα αυτά η ίδια μένει σταθερή σε αυτό το οποίο της αποκάλυψε ο Θεός και δεν συζητάει κάτι άλλο έξω από αυτή την αποκάλυψη του Θεού. Ο Θεός της αποκάλυψε αυτό και αυτό θα την ακολουθήσει, αυτό θα τη συνέχει. Ο Ιωσήφ τώρα από την άλλη πλευρά, κοιτάξτε, δεν σκέφτεται ότι με προσέβαλε η Μαρία. Θα πει κάποιος ότι του εμφανίστηκε ο άγγελος Κυρίου και του είπε, ο άγγελος Κυρίου του εμφανίστηκε όταν ο ίδιος ο Ιωσήφ είπε ότι ποιο είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι δεν θέλω να διαπομπευθεί η Μαρία. Δεν ήταν το πρόβλημα που είπε ο Ιωσήφ ότι παρεξηγήθηκα, με αδίκησε, τι θα πούν οι άλλοι, τι θα γίνει αυτό. Και κοιτάξτε, μια κοινωνία η οποία είναι πάρα πολύ σκληρή εκείνη την περίοδο σε ιστορικά δεδομένα, τα οποία δεν συγχωρούν τέτοια γεγονότα, τέτοιες πράξεις. Πολύ σκανδαλιστικές πράξεις, πολύ σκανδαλιστικές, έτσι να το δούμε στον ομό ρεαλισμό τους. Είναι σκανδαλιστικότατες πράξεις. Λοιπόν, και δεν σκέφτεται ο Ιωσήφ τη δική του φήμη, τη δική του εικόνα σε σχέση με τους ομοίους του κτλ. Τη δική του θέση, ας πούμε, στο λαό του Ισραήλ και ότι ήταν ένας άνθρωπος επιφανής, σοβαρός, με μία διαδρομή, μία ηλικία. Και έρχεται τώρα το κοριτσάκι και τι σκέφτεται για το κοριτσάκι? Μη διαπομπευθεί. Βλέπετε, αγαπητικότητα αμέσως. Βγάζει αγάπη, βγάζει ενδιαφέρον, βγάζει προστασία. Να το προστατεύσει. Και σε αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος, όπως φαίνεται έτσι από το Ευαγγέλιο και από όλα τα άλλα τα στοιχεία που έχουμε, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος στην καρδιά του είχε αυτή τη δεκτικότητα. Ήταν ένας άνθρωπος έτσι αγάπης, συγχώρεσης, αποδοχής. Ήταν ένας άνθρωπος έτσι με καρδία η οποία νύφουσαν, όπως λέμε, στην πνευματική διάλεκτο της Εκκλησίας μας. Με καρδία σε εγρήγορση. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος του εμφανίζει το άγγελος Κυρίου και του λέει ότι μην ανησυχείς, Ιωσήφ. Αυτό το παιδί είναι αλλού, ας πούμε, η προέλευση και είναι εκ πνεύματος Αγίου, άρα δεν υπάρχει λόγος εσύ να ανασυχείς και να ταράσσεσαι. Και θα πείτε ότι αυτός είναι ένας λόγος. Πόσο ένας τέτοιος λόγος λύνει όλα τα προβλήματα? Για τον Ιωσήφ τα έλυσε όλα τα προβλήματα. Ο Ιωσήφ από εκείνη τη μέρα, πάλι ρεαλιστικά να το σκεφτούμε, θα πρέπει να βρει και λύσεις σε πάρα πολλά επιμέρους προβλήματα τα οποία θα μπορούσαν να έχουν προκύψει. Και αυτά τα προβλήματα τα έλυσε ο Ιωσήφ. Και στάθηκε εκεί που δεν θα μπορούσε κανένας άλλος να σταθεί, ως αληθινός προστάτης. Και δεν είπε κάποιος οτιδήποτε για τη Μαρία και δεν αδικήθηκε η Μαρία και δεν υπόθηκαν λόγια και την προστάτευσε και φρόντισε να φτάσουμε σε εκείνη τη στιγμή της γέννησης. Και δεν μένει μόνο εκεί, αλλά συνεχίζει όλο αυτό το... Είναι ο άνθρωπος ο οποίος αφιερώνεται στη διακονία της σωτηρίας. Αυτό είναι ο Ιωσήφ ο Μνήστορας. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος σε πληρότητα, κατά κυριολεξία, δίνει όλη του την ύπαρξη, όλη του τη ζωή. Όλη του τη ζωή έδωσε. Γιατί για να τα κάνει όλα αυτά, για να φύγει εις γη Αιγύπτου, για να παρατήσει τις δουλειές του, τα μαστορικά του, την οικογένεια, την υπόλοιπη, δεν ξέρουμε αν πήρε ποια παιδιά μπορεί να πήρε μαζί του από τα άλλα παιδιά που είχε πριν τη χειρία του.
από τη γυναίκα του. Λοιπόν, δεν ξέρουμε ποια παιδιά μπορεί να πήρε στην Αίγυπτο, αλλά πάντως τα εγκαταλείπει όλα και πηγαίνει στην Αίγυπτο. Πηγαίνει στην Αίγυπτο και όλα τα χρόνια της ζωής του τα αφιερώνει από αυτό το σημείο και μετά στην προστασία, στην ανατροφή αυτού του παιδιού. Γιατί έτσι το Άγιο Πνεύμα του επίταξε, τον κάλεσε να το κάνει και μένει σε αυτό. Του αποκαλύφθηκε αυτό. Δεν ζητάει παραπάνω πληροφορίες. Δεν ζητάει, ναι, μα γιατί όμως και αν αυτό και μήπως έτσι, και ούτε λογισμικότητες, ούτε οτιδήποτε άλλο. Θα μπορούσε να έχει λυγίσει ένας άνθρωπος αυτή την ηλικία με αυτό το παρελθόν κτλ. Θα μπορούσε να αρνηθεί. Κι όμως ο Ιωσήφ ο Μνήστορας δεν αρνείται, αλλά λειτουργεί ως διάκονος της σωτηρίας του ανθρώπου.